Μόνο κατ' όνομα θα μπορούσε να χαρακτηριστεί το μισθολόγιο, το ενιαίο το μισθολόγιο, το οποίο εφαρμόζεται στον δημόσιο τομέα εδώ και ένα χρόνο, γιατί υπάρχει μια σειρά από οργανισμούς και υπηρεσίες του δημοσίου, οι οποίες εξαιρούνται από την εφαρμογή του, με αποτέλεσμα οι υπάλληλοι τους να παίρνουν πολύ περισσότερα χρήματα από τους συναδέλφους τους, όπως τουλάχιστον αποκαλύφθηκε στο Κέντρο Ανενώσιμων Πηγών Ενέργειας, όπου το μέσο κόστος αποδοχών για κάθε υπάλληλο φτάνει τα 2.387 ευρώ το μήνα. Τώρα, το Υπουργείο Οικονομικών τρέχει να βάλει τάξη στους οργανισμούς αυτούς και ζητεί ελέγχους από το Γενικό Λογιστήριο. Μπορεί το ενιαίο μισθολόγιο να μπήκε στη ζωή των δημοσίων υπαλλήλων από το 2012 για το στενό δημόσιο τομέα και από την αρχή του 2013 για τον ευρύτερο, όμως δεν εφαρμόζεται για όλους. Για παράδειγμα, στο Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας, νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, παρά την κρίση και τις περικοπές, οι υπάλληλοι συνέχισαν να πληρώνονται κανονικά με τους μισθούς προεφαρμογής του ενιαίου μισθολογίου. Έτσι, σύμφωνα με πηγές του Υπουργείου Περιβάλλοντος, για 173 υπαλλήλους το μέσο κόστος μεικτών αποδοχών έφτανε 2.387 ευρώ. Για τους πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, οι μεικτές αποδοχές έφταναν τα 2.540 ευρώ, για τους τεχνικής εκπαίδευσης τα 1.955 ευρώ και για τους δευτεροβάθμιας τα 1.818 ευρώ. Η άρνηση της διοίκησης να εφαρμόσει τον νόμο οδήγησε τον Υπουργό Περιβάλλοντος στο να μην ανανεώσει τη θητεία της. Διότι παρά τις επανειλημμένες συστάσεις τόσο από το ΙΠΕΚΑ όσο και από το Υπουργείο Οικονομικών για την τήρηση της δημοσιονομικής πολιτικής, ο εν λόγω φορέας ουδέποτε ανταποκρίθηκε στην απαραίτητη και υποχρεωτική προσαρμογή του μισθολογικού καθεστώτος των εργαζομένων. Φαίνεται όμως ότι δεν είναι ο μόνος φορέας του δημοσίου που δεν έχει προχωρήσει στην εφαρμογή του ενιαίου μισθολογίου. Ο Χρήστος Σταϊκούρας έχει ζητήσει από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους ελέγχου σε διάφορους φορείς, καθώς προκύπτουν ενδείξεις ότι είτε δεν έχουν εφαρμόσει το ενιαίο μισθολόγιο, είτε το έχουν εφαρμόσει μερικώς. Ήδη έχουν γίνει κάποιοι έλεγχοι και μέχρι τώρα έχει διαπιστωθεί ότι χρησιμοποιήθηκαν και κόλπα προκειμένου να μην ισχύσει για όλους το ενιαίο μισθολόγιο. Υπήρξαν περιπτώσεις προαγωγής τελεχών, παραδείγματος χάρη από αναπληρωτή σε διευθυντή, ώστε να μην υπάρξει τόσο μεγάλη μείωση αποδοχών. Επίσης, παρατηρείται ότι μια σειρά υπηρεσιών ζητούν την εξαίρεσή τους από τη Γενική Κυβέρνηση, προσφεύγοντας σε ένδικα μέσα, ώστε να καθυστερήσουν ή και να αποφύγουν το ενιαίο μισθολόγιο. Είναι απαράδεκτο, είναι αυτή τη στιγμή υπό τις παρούσες συνθήκες για κάτι το οποίο, ξαναλέω, είναι άδικο, άνισο και ισοπεδωτικό, να υπάρχουν φορείς οι οποίοι παραβιάζουν τον νόμο και να μην το εφαρμόσουν. Αυτό είναι καταδικαστέο. Οι φορείς για τους οποίους έχει ζητήσει ελέγχου στο Υπουργείο Οικονομικών, μεταξύ αυτών είναι ο Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων, ο Οργανισμός Αντισυσμικού Σχεδιασμού και Προστασίας, ο ΣΕ, η Τρενοσέ, το ΕΤΕΑΝ, η Επιτροπή Ανταγωνισμού, ο Εθνικός Οργανισμός Φαρμάκων, η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, η Κοινωνία Πληροφορίας. Με την πλήρη εφαρμογή του ενιαίου μισθολογίου υπολογίζεται ότι θα εξοικονομηθούν περίπου 40 εκατομμύρια ευρώ. Τώρα, Μαρία, η εικόνα είναι πολύ σαφής. Σε μια περίοδο που οι πολίτες βλέπουν τους μισθούς τους συνεχώς να μειώνονται και τη φορολογία συνεχώς να αυξάνεται, φαίνεται ότι υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι έχουν τεθεί σε καθεστώς προστασίας. Όχι απλώς σε καθεστώς προστασίας, επιδιώκουν να διατηρήσουν ένα προνομιακό καθεστώς, ενώ στην πραγματικότητα υπάρχει το ενιαίο μισθολόγιο που για αυτούς δεν είναι ενιαίο. Και, δεν είναι και το επιδιώκουν και το επιτυγχάνουν. Το επιδιώκουν και το επιτυγχάνουν, διότι όπως πληροφορούμαστε υπάρχουν οργανισμοί, των οποίων στελέχη προσφεύγουν στη δικαιοσύνη και ζητάνε να εξαιρεθούν από τη Γενική Κυβέρνηση, δηλαδή να εξαιρεθούν από την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία που δίνει τα στοιχεία στη Eurostat και να πούνε ότι αυτή δεν είναι ευρύτερο δημόσιο, δεν είναι δημόσιο και δεν επιβαρύνουν το δημόσιο και άρα δεν υπάρχει κανένας λόγος οι αποδοχές τους να εναρμονιστούν με τις αποδοχές των υπόλοιπων δημοσίων υπαλλήλων. Και οι οργανισμοί αυτοί αυξάνονται και πληθύνονται, πληροφορούμαστε από το Υπουργείο Οικονομικών. Το δεύτερο, υπάρχει και ένα πολύ ωραίο τρίκ, το οποίο φαίνεται πως διαφεύγει των υπουργών που εποπτεύουν συγκεκριμένους οργανισμούς. Ποιο είναι αυτό το τρίκ? Όσοι από τους οργανισμούς εφαρμόζουν τελικά το ενιαίο μισθολόγιο, φροντίζουν ταυτόχρονα να κάνουν και προαγωγές. Έτσι, όταν κάποιος ήταν αναπληρωτής και έγινε διευθυντής, συμπληρώνει το μισθό του με την προαγωγή, με τα επιδόματα που αναλογούν στη θέση του και έτσι δεν χάνει τίποτα. Αυτό λέγεται κομπίνα. Αυτό Μαρία. Λέγεται μια μικρή υπέροχη κομπίνα. Και εγώ δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει δεν είναι γνώση των υπουργών. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Γι' αυτό. Δεν έχουν εικόνα ότι το μισθολόγιο δεν εφαρμόζεται γενικώς και δεν έχουν εικόνα ότι γίνονται και κομπίνες όπου αυτό το ενιαίο μισθολόγιο έχει εφαρμοστεί. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Μήπως δεν θέλουν να το δούνε κιόλα? Πάντως θα γίνει έλεγχος επιτόπου, λένε από το Υπουργείο Οικονομικών, ώστε να βρουν αυτές τις πολλές μικρές υπέροχες κομπίνες. 40 εκατομμύρια έτσι κι αλλιώς είναι το κόστος.